Ετοιμαστείτε να πάμε τον Άλεξ. 3. Όχι ακόμα, όχι ακόμα. Θα σας πω όταν πέφτει. Άλεξ πήγαινε στο κατάρτι. Κατάρτι. Όχι εκεί, πέσε κάτω. Σου γαμίσω νουμπά. Έλα ρε. Σκοτώστε τον. Το πιάνω, Bye bye boy. το πιάνω. Όχι. Άλλος είναι. Γάμισε τον παραδόφλα. Nigga boy. Κοίτα παντόφλα. Κοίτα ρε. Boy μετά. Σαν